Λάδι στη φωτιά φαίνεται πως έριξε ο πρόεδρος του ΕΒΑ με το να καταθέσει αγωγή κατά των εργαζομένων στο εμπορικό λιμάνι του Πειραιά, ζητώντας να κηρυχθεί παράνομη και καταχρηστική η απεργία τους. Ο Κωνσταντίνος Μίχαλος επιτέθηκε και στην κυβέρνηση για τους χειρισμούς του στο θέμα. Η Υπουργός Οικονομίας το απήντησε μέσα από την πρωινή εκπομπή του Μέγκα. 102.000 επιχειρήσεις, οι οποίες εκπροσωπεί το ΕΒΑ, κυρία Κατσέλη, αυτή τη στιγμή ταλανίζονται από αυτήν την. Πραγματικά δεν μπορώ να τη χαρακτηρίσω απεργιακή κινητοποίηση, η οποία δεν υπήρχε κανένας λόγος να γίνει. Δεν κατανοώ όταν γνωρίζει πολύ καλά ότι βρισκόμαστε στη μέση όχι διαπραγματεύσεων, συζητήσεων με όλα τα μέρη, γιατί βιάζεται. Βεβαιασμένοι χαρακτηρίζουν την κίνηση Μίχαλου παράγοντες της αγοράς, παρά τα σοβαρά προβλήματα που έχουν προκληθεί στην τροφοδοσία των καταστημάτων. Ενώ έντονη είναι η αντίδραση και των απεργών. Μια τέτοια απειλή νομίζω ότι εξαγριώνει τους εργαζόμενους και δεν βοηθάει στην επίλυση την οποία όλοι έχουμε στο μυαλό μας, και είναι να ανοίξει το λιμάνι του Πειραιά. Ας κάνει όσες αγωγές θέλει. Το θέμα είναι η κυβέρνηση και εμείς να έρθουμε άμεσα σε μια συζήτηση, σε μια διαβούλευση για να δώσουμε λύση, και νομίζω ότι εμείς έχουμε κάνει σωστές προτάσεις. Παρά τις ασφικτικές πιέσεις που σύμφωνα με πληροφορίες ασκούνται σε πολιτικό επίπεδο από την κινεζική πλευρά στην Υπουργό Οικονομίας, η κυρία Κατσέλη δήλωσε ότι η κυβέρνηση θα εξαντλήσει τις νομικές δυνατότητες που έχει για βελτίωση της σύμβασης. Να σταματήσει τη διαδικασία ιδιωτικοποίησης του λιμανιού, ζήτησε η Αλέκα Παπαρίγα, η οποία νωρίς το πρωί βρέθηκε στο σταθμό εμπορευματοκιβωτίων του Ικονίου και μίλησε με τους εργαζομένους. Ο πραγματικός κίνδυνος είναι η ιδιωτικοποίηση του λιμανιού. Ο πραγματικός κίνδυνος είναι να χτυπηθούν τα δικαιώματά σας, γιατί αυτό επίσης θα οδηγήσει να χτυπηθούν αύριο και της Θεσσαλονίκης και του Βόλου και άλλο. Δεν είναι μόνο οι άνθρωποι που είσαστε εδώ. Ο λαός, σε ανακοίνωσή του, αναφέρει ότι αν και όλοι ελπίζουν σε επενδύσεις για να βγει η χώρα από την κρίση, κάποιοι βλάπτουν κάθε προοπτική. Ενώ το γραφείο τύπου του συνασπισμού επισημαίνει. Ο συνασπισμός θεωρεί πως πρέπει να ξανατεθεί το θέμα του δημόσιου χαρακτήρα του λιμανιού του Πειραιά, ζήτημα που το θεωρεί εθνικά και οικονομικά αναγκαίο. Οι εργαζόμενοι επιμένουν στο αίτημά τους για πάγωμα της σύμβασης προκειμένου να γίνει διάλογος επί της ουσίας και περιμένουν τη Λούκα Κατσέλη να τους καλέσει για νέο γύρο διαπραγματεύσεων. Αναστάτωση επικρατεί και στον ΟΛΠ μετά την παραίτηση του Διοικητικού Συμβουλίου. Προηγείται το θέμα της απεργίας και εν συνεχεία η κυβέρνηση θα αποφασίσει επί όλων των διαδικασιών.